Ροφή, πίνγκες, στήρες, σφυρίδες ανήκουν όλα στα ελίτ θηράματα τα οποία χαρίζουν απίστευτες συγκινήσεις σε ψαροκυνηγούς που τα συλλαμβάνουν. Ορισμένοι ψαροκυνηγοί τα θεωρούν ως τα πιο ενδιαφέρον θηράματα, καθώς απαιτούν γνώση όλων των τεχνικών ψαροτουφέκου και αρκετή εμπειρία και τριβή με το υποβρύχιο κυνήγι, εάν θέλεις να έχεις επιτυχίες. Σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να έχεις ικανοποιητική άπνοια αν θέλεις να σου κοντέψουν τα ψάρια. Σε άλλες περιπτώσεις το ψαχτήρι ή το πλανάρισμα ή ακόμη ο συνδυασμός των δύο θα σε οδηγήσει στην επιτυχία. Ας δούμε όμως μερικές επιτυχίες από συνεργάτες του περιοδικού μας. Ο Νικόλας είναι αρθρογράφος του περιοδικού μας εδώ και μερικά χρόνια. Η τακτική επαφή του με τη θάλασσα και το υποβρύχιο κυνήγι τον οδήγησαν γρήγορα στις επιτυχίες, καθώς αποκόμισε αρκετές εμπειρίες και γνώσεις. Έμαθε να στηρίζεται στη συντροφικότητα και να είναι επιλεκτικό στο ψάρεμά του. Ροφή. Το συγκεκριμένο ψάρι αρκετές φορές το βρίσκουμε εκτός θαλάμης. Σε αυτή την περίπτωση ο Νικόλας εκμεταλλεύεται την αρνητική πλευστότητα και προσεγγίζει το βυθό αθόρυβα και χωρίς κινήσεις, ενώ παράλληλα ελέγχει για πιθανά θηράματα. Το ψάρι εντοπίζεται μερικά μέτρα πριν από τον πυθμένα. Ευθυγραμμίζεται το κορμί του ψαροκυνηγού με το ψάρι για να μειωθεί ο όγκος του και να μην τρομάξει το ψάρι, ενώ παράλληλα ο ψαροκυνηγός κινείται προς το θύραμα. Μόλις είμαστε σε απόσταση βολής και νιώσουμε ότι το ψάρι πιθανώς να φύγει, πατάμε τη σκανδάλη. Σε αυτήν την περίπτωση, ο ψαροκυνηγός εντόπισε το ψάρι κάτω από μία πέτρα. Οδήγησε το κορμί του προς το ψάρι, χωρίς απότομες κινήσεις, και σε απόσταση βολής πάτησε τη σκανδάλη. Πολλές φορές το θύραμα μπορεί να αντιληφθεί τον κίνδυνο και να κρυφτεί πρόχειρα κάτω από μία πέτρα. Ο ψαροκυνηγός είδε το ψάρι και με ένα μικρό καρτέρι έξω από την τρύπα κατάφερε να το πιάσει. Λένε ότι η Σμέρνα και ο Ροφός είναι δύο καλοί φίλοι. Σε αυτήν την περίπτωση όμως η Σμέρνα πρόδωσε τον Ροφό, ο οποίος στεκόταν στο πλάι της και έδωσε την ευκαιρία στον ψαροκυνηγό να εντοπίσει έγκαιρα το ψάρι και να κάνει τη βόλη του. Πολλές φορές, ίσως να εντοπίσουμε το ψάρι κατά την κατάδυσή μας, αλλά να χρειαστεί να πάμε κοντά του. Όπως έγινε σε αυτήν την περίπτωση, όπου ένα μικρό πλανάρισμα οδήγησε τον ψαροκυνηγό στο θύραμα.
Ένας άλλος έμπειρος ψαροκυνηγός και συνεργάτης του περιοδικού μας είναι ο Ηλίας. Ο Ηλίας ασχολείται για χρόνια τώρα με την ελεύθερη κατάδυση και το υποβρύχιο κυνήγι. Με την εμπειρία του αλλά και τις καλές του επιδόσεις, έχει καταφέρει να κερδίσει πολλές διακρίσεις τόσο στον χώρο του υποβρύχιου κυνηγιού όσο και στον χώρο της ελεύθερης κατάδυσης. Γνωρίζει πολύ καλά τη συμπεριφορά των ψαριών και ξέρει πώς να αντιδράσει. Με την πρώτη βουτιά, ένας ροφός τον αντιλήφθηκε και έφυγε βιαστικά να κρυφτεί πίσω από μια πέτρα. Το ένστικτο του ψαροκυνηγού τον οδήγησε κοντά στην πέτρα και εκεί που βιολόγιζε ότι θα ευμαριζόταν το ψάρι. Όμως καμιά φορά, αν και το ένστικτο λειτουργεί σωστά, το αποτέλεσμα δεν είναι πάντοτε επιθυμητό. Όταν όμως ο κυνηγός εντοπίσει το ψάρι έγκαιρα και αυτό δεν φοβηθεί, η προσέγγιση είναι πολύ πιο εύκολη υπόθεση. Με ένα μικρό καρτέρι το ψάρι πιθανόν να έρθει σε απόσταση βολής. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να βρεθούμε μπροστά σε 2 ή περισσότερα ψάρια. Το δίλημμα δεν βοηθάει στο επιτυχές αποτέλεσμα. Το χάσιμο χρόνου λειτουργεί εναντίον μας. Στα καρτέρια, πολλές φορές, όταν είμαστε καλά κρυμμένοι, ψάρια τα οποία βρίσκονται στην περιοχή θα μας προσεγγίσουν. Αν πάλι δούμε το ψάρι κατά την κατάδυσή μας, πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να μην είμαστε εμείς στο δικό του οπτικό πεδίο. Σε αυτήν την περίπτωση, ο βράχος βοήθησε τον κυνηγό να κρύψει τον όγκο του μέχρι την τελευταία στιγμή. Άλλοτε πάλι, ο ψαροκυνηγός θα βρεθεί κάθετα πάνω από το ψάρι. Σε μια τέτοια περίπτωση, ο κυνηγός κυλάει στην πορεία του ψαριού χωρίς άσκοπες κινήσεις και απλά περιμένει να βρεθεί στο σημείο βολής.
πίγκες. Ένα άλλο σπουδαίο θύραμα είναι η πίγκα. Η πίγκα κυνηγείται κυρίως με καρτέρι και θέλει προσεκτικές κινήσεις και υπομονή πριν πατήσουμε τη σκανδάλη. Ο Νικόλας άρχισε να ασχολείται πιο εντατικά με το συγκεκριμένο ψάρι τα τελευταία χρόνια. Έμαθε πώς να είναι υπομονετικός και να φέρνει τα ψάρια κοντά στη βέργα του. Αν πάλι το ψάρι δεν κοντεύει, έμαθε αυτός να κοντεύει αθόρυβα και ουσιαστικά στο ψάρι. Ο Ηλίας έχει αποκτήσει μεγάλη εμπειρία με τα συγκεκριμένα ψάρια. Έμαθε καλά τη συμπεριφορά τους και πώς να τα ξεγελάει. Όταν το ψάρι πλησιάζει από τα πλάγια, ο ψαροκυνηγός πρέπει προσεκτικά να ευθυγραμμίσει το όπλο με το θύραμα, χωρίς όμως να τρομάξει το ψάρι. Το καρτέρι είναι ίσως η πιο αποδοτική τεχνική για το συγκεκριμένο ψάρι, αρκεί να ξέρεις πού να το βρεις. Πολλές φορές το ψάρι είναι ακριβώς από κάτω μας, αλλά μόνο ένα έμπειρο μάτι μπορεί να το εντοπίσει. Ο ψαροκυνηγός, ενώ κοντεύει στο βυθό, βλέπει δύο ψάρια να φεύγουν προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Η εμπειρία και το ένστικτο τον οδηγούν γρήγορα στην πρώτη πιθανή κρυψώνα του ψαριού.
Είδαμε λοιπόν πως δύο συνεργάτες μας κυνηγούν αυτά τα υπέροχα ψάρια. Πρέπει πάντοτε να θυμόμαστε ότι οι κανόνες ασφαλείας είναι πάνω από κάθε ψάρι, ενώ και το να είμαστε νομοταγείς αποτελεί όχι μόνο μια υποχρέωσή μας, αλλά και καθήκον μας, εάν θέλουμε να έχουμε ψάρια και στο μέλλον. Ψάρεμα λοιπόν μαύρων ψαριών πάντοτε με προσοχή, με ασφάλεια και με σοβαρή επιλεκτικότητα.